Πάμε δοκιμές που θέλεις πετύχει. Για να μην μείνει ρε Νικολάκη το ξύλα, μπορώ να το πιάσω. Σε όποια γραμμή. Μεταφορική πλάκα. Μεταφορική πλάκα, εμείς το λέμε φορείο μεταφοράς οχημάτων. Στον ΟΣΕ το λένε μεταφορική πλάκα. Ελάτε. Εδώ υπάρχει οπωσδήποτε μια διαφορετική γλώσσα μεταξύ ΟΣΕ και ΙΣΑ. Φοβερό, Τορνίδι βέβαια τα επίσωτρα με το όχημα επάνω, δηλαδή δεν χρειάζεται να βγάλεις τα φορεία για να τορνίδι, τα τάξουν για να τορνίδι. Πατέρα συχνά επίπεδο σε αυτά. Τα καινούργια οχήματα δεν παθαίνουν επιβεβαιώσεις ούτε έχουμε ποτέ ως τώρα μετά από 800.000 χιλιόμετρα το καθένα που έχει διανύσει δεν έχουμε καμιά επιβεβαίωση. Ποιος είναι ο λόγος? Έχει αντιολισθητική διάταξη. Δηλαδή όταν Και το μηχάνημα είναι τώρα επιτόπου. Τεχνολογία. Αυτό είναι, δεν είναι 5 χρόνια, 4. Έσωσε δηλαδή πολύ Το βάζει τώρα και φεύγει, το βάζει δρομολόγιο. Ενώ πρέπει να το βγάλει την κυκλοφορία, να το σηκώσεις. Πάντα η τεχνολογία, όταν στην τεχνολογία είναι καλή χρήση της τεχνολογίας, δεν είναι για λόγους να είναι πάντα θετική. Τώρα είναι ένας τύπος. Και εξοικονομεί και εργατόρες, Ένας άνθρωπος το κάνει. Το σπρώχνει, το βάζει και καθάριζε. Ενώ πρέπει να λύσουν από εκεί. Εγώ κάνει υποβρύχιο που φεύγω για αυτό. Εγώ βλέπω στο δώσω και σε τεχνίτη. The brother of crocodile. Μέσω μεγαφωνικών εγκαταστάσεων που υπάρχουν, διάφορες πληροφορίες στον κόσμο που υπάρχει εκεί πέρα, στους σταθμούς.
Μπροστά από το πίνακα βλέπετε τρεις τηλεοράσεις ή οθόνες. Μπορεί ο αρμόδιος υπάλληλος να καλέσει το σταθμό που θέλει. Παραδείγματος χάρη η πρώτη δείχνει την Ομόνια, η δεύτερη οθόνη δείχνει την Αττική και η τρίτη την Ειρήνη. Και βλέπει τι τρένα υπάρχουν μέσα στους ελιγμούς, αν έχει, τι σήματα έχει, αν εδώ βλέπετε και φεύγει ένα τρένο στην κάθοδο, το βλέπετε κόκκινο, εγκαταλείπει το σταθμό και συγχρόνως κάποιο άλλο έρχεται. Δηλαδή γίνεται μια στενή παρακολούθηση της κυκλοφορίας. Είπα προηγουμένως ότι δεν είναι ολοκληρωμένο. Κανονικά θα έπρεπε να βλέπει και ποιος σειρμός είναι αυτός. Εάν θα βγάλουμε ένα χαρτάκι από εκείνα που είναι καλυμμένα, είναι από κάτω ένα μικρό display όπου μπορούσε να έρθει ο αριθμός του τρένου. Δεν έχει ολοκληρωθεί αυτό το κομμάτι και έτσι είναι καλυμμένο γιατί δεν έχετε και πληροφορία. Αυτά τα ηχοσύμματα τι είπε? Αυτά είναι από μήκους της γραμμής, υπάρχουν διακόπτες που μπορείς να απομονώσεις ένα κομμάτι αν υπάρχει ένα πρόβλημα. Παραδείγματος χάρη τη νύχτα που δουλεύουν για συντήρηση ή για κάποια δουλειά, θέλουν να κόψουμε ένα κομμάτι. Μπορεί από εδώ να δώσει εντολή και να κοπεί. Είναι τηλεχειρισμός και έλεγχος. Αυτό δουλεύει 24 ώρες 24, εκεί είναι 3 εδώ. Εάν παραστεί κάτι, φεύγουν οι δύο, ο ένας παραμένει εδώ και οι άλλοι κάνουν αυτό που θα προκύψει. Η οποιαδήποτε εντολή εδώ καταγράφεται, δεν μπορεί να δώσει εντολή χωρίς να μην καταγραφεί. Κάποιος λέει δεν θέλω ρεύμα πάνω σε άλλο. Έγινε μια αυτοκτονία και θέλουμε να κόψουμε ένα κομμάτι. Λέει ο οδηγός, κόψτε μου το ρεύμα, ο ίδιος το κάνει σε αυτή την περίπτωση, αλλά μπορείτε να το κόψει και εδώ. Και μετά πρέπει να ξαναδώσουμε ρεύμα. Αυτός ο οποίος θα πει δώσ' μου ρεύμα, πρέπει να είναι σίγουρος ότι όταν θα δώσει το ρεύμα μπορεί να το δώσει. Μην είναι κάποιος εκεί και ασχολείται με την ηλεκτροφόρα και να γεννάξει τον αέρα. Λοιπόν, γι' αυτό υπάρχει ένα μαγνητόφωνο που καταγράφει. Καταγράφουν όλες τις λειτουργίες. Και βέβαια είναι εξουσιοδοτημένοι αυτοί που θα πούν δώσε ρεύμα. Δεν μπορεί να πει οποιοδήποτε. Είναι οι κύριοι γνωρίζουν. Μπράβο, Νίκο, ωραία ιδέα. Καρατώνας πού είναι? Εδώ που είναι. Το Κωνσταντινίδη να το βάζουμε στην τρίτη φωτιά. Εσύ εδώ το κόψανε και το κάνανε. Ναι, το κάνανε. Αυτό είναι που είναι για εξής και λέμε να...